Ρέντι. Πιστεύω να ακούγομαι, έτσι. Μετά τα τελευταία έργα για τη σύραγγα των Τεμπών, βρέθηκαν και ακριβώς μπροστά μου αυτά τα αρχαία ευρήματα. Okay. Και από ό,τι καταλαβαίνετε δεν μπορώ να μιλήσω παραπάνω. Πάμε να τα δούμε. Αγία Παρασκευή, Τέμπη για όσους γνωρίζετε. Τα Τέμπη λοιπόν, μέχρι να γίνει καινούρια σύραγγα και καινούρια εθνική οδός κατά κάποιο τρόπο, ήταν ο συνδετικός κρίκος μεταξύ κεντρικής και βόρειας Ελλάδας. Τώρα πια θυμίζει έρημο τοπίο. Εδώ πριν γίνει η σύραγγα των Τεμπών, χιλιάδες αυτοκίνητα, χιλιάδες κόσμος, μικροπολιτές, κάστανα, ελαιόλαδο, ελιές, τα πάντα. Δείτε αυτό που σας έλεγα, είναι κλειστά όλα, ανοίγουν συγκεκριμένες μέρες. Σήμερα έχει και αρκετό κρύο, οπότε δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα ανοίξουν. Από ό,τι είδα, νομίζω είναι ένα μαγαζίνι μόνο, ο μοναδικός. Πίσω από ακριβώς την κοιλάδα και θα κατέβουμε. Επιβάλλεται να ανάψουμε και ένα κεράκι και να μπούμε στην Αγία Παρασκευή. Καλά βλέπετε, υπόγεια διάβαση για αυτούς που δεν θέλουν να κατέβουν από τα σκαλιά. Πιο εύκολος τρόπος και προσβάσιμος για να πας στην Αγία Παρασκευή. Σας το δείχνουμε γι' αυτό. Φυσικά δεν χρειάζεται να σας πω ότι το ποτάμι που διασχίζει τα Τέμπη είναι ένα από τα μεγαλύτερα ποτάμια της Ελλάδος και ακούει στο όνομα Πηνιός. Της Λαρίσης το ποτάμι που το λένε Πηνιό. Πάμε τώρα να διασκήσουμε για τη γέφυρα των Τεμπών. Κουνάει αυτή, να ξέρετε, όπως δεν έχετε έρθει. Δεν ξέρω ακριβώς πόσα μέτρα είναι όμως η γέφυρα. Που γραφεί είναι σίγουρα 300 μέτρα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι 300. Ακριβώς στο κέντρο της γέφυρας, κάτω το ποτάμι, το οποίο έχει νερό. Το κρύο βέβαια, δεν ξέρετε πόσο είναι και πώς το νιώθεις. Δείτε, ακριβώς στο κέντρο, πίσω το ποτάμι. Και η γέφυρα που κουνάει. Ήρεμο το νερό, ήρεμο. Πολύ, πολύ καλά ήρεμο. Προχωράμε, προχωράμε.